Καλημέρα ή καλησπέρα, ανάλογα με την ώρα που ο καθένας και η καθεμιά παρακολουθεί αυτή τη διάλεξη. Σας ευχαριστούμε που είστε εδώ και παρακολουθείτε τις διαλέξεις, τις δράσεις γενικότερα του κόμβου Τεχνολογία. Ο κόμβος Τεχνολογία είναι ένα έργο που υλοποιείται από το Τμήμα Θεωρίας και Ιστορίας της Τέχνης της Ανωτάτης Σχολής Καλών Τεχνών σε συνεργασία με το Τμήμα Ιστορίας και Φιλοσοφίας της Επιστήμης του Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών με την χρηματοδότηση του ΕΛΙΔΕΚ. Ο στόχος όλων των δράσεων είναι η διάχυση της έρευνας γύρω από τη σχέση της τέχνης με τεχνολογία. Ακριβώς πάνω σε αυτό το αντικείμενο είναι εστιασμένη η σημερινή εισήγηση, παύλα διάλεξη, που θα μας δώσει μια πολύ καλή συνάδελφος και φίλη στην Ανωτάτη Σχολή Καλών Τεχνών, η επίκουρη καθηγήτρια κυρία Κωνσταντίνα Κάλφα, στο αντικείμενο της ιστορίας αρχιτεκτονικής. Κωνσταντίνα, όπως είπαμε, θα μιλάμε στον ελληνικό μεταξύ μας. Νομίζω ότι η σχέση το επιτρέπει. Σε ευχαριστούμε καταρχάς πάρα πολύ για την παρουσία σου εδώ και είμαστε... εγώ τουλάχιστον, αυτός ο πληθυντικός όταν κάποιος είναι μόνος του είναι λίγο αμήχανος, έτσι με ανοιχτά τα αυτιά να ακούσω πράγματα γύρω από την ιστορία της σύγχρονης αρχιτεκτονικής και ειδικά πάνω σε ένα αντικείμενο που το τυπλοφορείς έτσι με έναν πολύ, με την καλή έννοια, προκλητικό τρόπο, αρχιτεκτονική σκέψη στη μεταανθρώπινη εποχή. Όλο αυτό το ζήτημα των post-human studies νομίζω ότι βρίσκεται στο επίκεντρο πολλών συζητήσεων γύρω από τη σχέση τέχνης και τεχνολογίας τα τελευταία χρόνια και θα το βρούμε μπροστά μας όλο και περισσότερο. Η Κωνσταντίνα θα μας αναπτύξει αυτό το ζήτημα που αφορά την ιστορία της σύγχρονης αρχιτεκτονικής. Ομολογώ εδώ ότι η αρχιτεκτονική ήταν ένα επιστημονικό πεδίο το οποίο πράγματι ήταν με κάποιον τρόπο ρηγμένο στις δράσεις του κόμβου και ελπίζω με τη σημερινή διάλεξη να κάνουμε μια έστω και κάποια διόρθωση πάνω σε αυτό. Κωνσταντίνα, σε ευχαριστώ και πάλι πάρα πολύ. Την ώρα που θα μιλάς θα κλείσω την κάμερα και το μικρόφωνο για να μην σε ενοχλούν, να μην παρεμβαίνουμε στη διάλεξή σου. Ελπίζω να πάνε όλα καλά με την καταγραφή. Σου δίνω το λόγο και για ακόμη μία φορά χαίρομαι πάρα πολύ που είσαι εδώ και κάνεις αυτή την πολύ ενδιαφέρουσα διάλεξη. Εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Χαίρομαι που συμβάλλω στις συζητήσεις, τις πολύ παραγωγικές συζητήσεις του κόμβου. Ήθελα να ρωτήσω αν η εικόνα φαίνεται, γιατί Γιάννη, εγώ σε είδα παγωμένο την ώρα που μιλούσες. Η εικόνα φαίνεται και είναι μια χαρά αυτή τη στιγμή. Ωραία. Εγώ δυστυχώς σε βλέπω παγωμένο, ελπίζω να μην συμβαίνει αυτό γενικότερα. Οπότε ξεκινάω. Θα κλείσω την κάμερα. Ναι. Ξεκινάω με την παρουσίαση. Θα βεβαιωθώ μόνο ότι βλέπεις τις διαφάνειες να γυρίζουν. Βλέπουμε μια χαρά. Ωραία. Οπότε ξεκινάω λέγοντας ότι ουσιαστικά αυτό που θα παρουσιάσω σήμερα εδώ είναι αυτό που θα μπορούσε να αποκλειθεί κατά κάποιο τρόπο η προϊστορία της ψηφιακής εποχής για την αρχιτεκτονική. Μιλάμε για τη δεκαετία του 90. Αυτό εδώ είναι το εξώφυλλο του σημαντικού milestone ενός βιβλίου ορόσημου του Αμερικανού αρχιτέκτονα Greg Lynn. Ουσιαστικά είναι το πορτφόλιό του με τις δουλειές του, όπου βέβαια υπάρχει μια εισαγωγή 10-15 σελίδων που είναι πολύ σημαντική για την εδραίωση αυτών που θέλει να κάνει στην αρχιτεκτονική και την εδραίωση ενός νέου παραδείγματος ή, αν θέλετε, τη σκηνοθεσία μιας αλλαγής παραδείγματος στην αρχιτεκτονική. Ο ίδιος ο εκδοτικός οίκος, φυσικά για τις ανάγκες της εμπορικής προώθησης, αλλά και συνεχίζοντας την ρητορική του βιβλίου, παρουσιάζει το βιβλίο σαν ένα εντελώς νέο παράδειγμα για τη σκέψη και τη συζήτηση γύρω από την αρχιτεκτονική φόρμα και στη διαδικασία, λέει, το βιβλίο εισήγαγε ένα τελώς νέο λεξιλόγιο. Αυτή, όπως είπαμε, η θεώρηση, αυτή η ρητορική, αν θέλετε, μιας αλλαγής παραδείγματος συναντάται παντού μέσα σε αυτό το σύντομο εισαγωγικό κείμενο του βιβλίου. Μιλάει για τα προηγούμενα αρχιτεκτονικά παραδείγματα και την τομή που εισάγει το παράδειγμα της σκέψης του Greg Lynn, αλλά και της γενιάς του. Και η δευτερογενής βιβλιογραφία, οι αναγνώσεις του βιβλίου
Από τις αρχές του 2000 μέχρι και πριν μια δεκαετία κατάφεραν να εδραιώσουν αυτή την πεποίθηση, ότι δηλαδή το βιβλίο πραγματικά υπήρξε μια τομή στην αρχιτεκτονική σκέψη και πρακτική. Για παράδειγμα, ο Πάτρικ Σουμάκερ, εισάγει το βιβλίο σαν ένα νέο σε μια εντελώς αμιγώς παραγωγική θεωρία, δηλαδή μια θεωρία η οποία μπορεί να εισάγει νέους τρόπους αρχιτεκτονικού σχεδιασμού. Αυτές είναι και οι απόψεις σειράς άλλων μελετητών. Νομίζω δεν έχει νόημα να μείνουμε ακριβώς στο τι λέγεται, αλλά στον τρόπο με τον οποίο εννοείται αυτή η αλλαγή παραδείγματος και νομίζω στο πώς σκηνοθετείται αυτή η αλλαγή παραδείγματος. Αυτή η σκηνοθεσία για μένα είναι πιο σημαντική. Η γενιά αυτή που ανήκει ο Greg Lynn είναι μια γενιά που για πρώτη φορά πειραματίζεται συστηματικά με τους ηλεκτρονικούς υπολογιστές. Δηλαδή, οι ηλεκτρονικοί υπολογιστές υπάρχουν στον αρχιτεκτονικό πειραματισμό, αν θέλετε, ήδη από τη δεκαετία του 60 και νωρίτερα. Αρχιτέκτονες όπως ο Κρίστοφερ Αλεξάνδερ, ο Κωνσταντίνος Δοξιάδης, ο δικός μας Κωνσταντίνος Δοξιάδης, και φυσικά στη δεκαετία του 80 μπαίνει πολύ πιο συστηματικά στις αναπαραστάσεις του αρχιτεκτονικού σχεδιασμού, δηλαδή στο να φτιάχνει ψηφιακά μοντέλα αυτού που έχει συλληφθεί όμως από το μυαλό του αρχιτέκτονα και το χέρι του αρχιτέκτονα πάνω σε ένα κομμάτι χαρτί. Δηλαδή, ο δάσκαλος, αν θέλετε, ο αρχιτέκτονας στον οποίο δούλεψε ο Greg Lynn, ο Peter Eisenman, χρησιμοποιεί τον ηλεκτρονικό υπολογιστή αρκετά συστηματικά για τα 3D modelings, τα renderings των αρχιτεκτονικών του project, αλλά εδώ μιλάμε για μια πραγματικά νέα κατεύθυνση, η οποία είναι η χρήση του ηλεκτρονικού υπολογιστή για το σχεδιασμό. Δηλαδή, ο σχεδιασμός επισυμβαίνει μέσα στο περιβάλλον, το ψηφιακό περιβάλλον. Βασική αναφορά για αυτή τη γενιά αρχιτεκτονών είναι τα προγράμματα που χρησιμοποιούνται εκείνη την εποχή στη βιομηχανία του Hollywood, στα τμήματα ειδικών εφέ. Οι αρχιτέκτονες αυτοί έχουν σπουδάσει περισσότεροι, εδρεύοντας περισσότεροι στην Καλιφόρνια, είναι σε βασική σχέση με το Hollywood, επισκέπτονται συχνά αυτά τα περιβάλλοντα και μαθαίνουν από τον τρόπο με τον οποίο παράγεται μια φόρμα, μοντελοποιείται μια φόρμα μέσα στον ηλεκτρονικό υπολογιστή. Ο εξολοθρευτής, για παράδειγμα, είναι βασική αναφορά για τον Greg Lynn. Αυτή η γενιά, λοιπόν, τους οποίους μνημονεύει ο Greg Lynn στο βιβλίο του, είναι δύο σημαντικούς αρχιτέκτονες παραθέτει, τους οποίους θεωρεί ότι έχουν αξιοποιήσει στο έπακρο τις τότε δυνατότητες των ηλεκτρονικών υπολογιστών, είναι ο Carl Chu και ο John Fraser. Εκείνοι με τη σειρά τους έχουν δημοσιεύσει την περίοδο εκείνη βιβλία, τα οποία συνεχίζουν αυτή τη ρητορική μιας αρχιτεκτονικής αλλαγής παραδείγματος, δηλαδή. Ο John Fraser στο βιβλίο του An Evolutionary Architecture μιλάει για μια νέα πρόταση, μιας νέας φόρμας του σχεδιασμένου τεχνουργήματος που θα επισυμβαίνει μέσα στο περιβάλλον του υπολογιστή, που θα εξελίσσεται μέσα στον υπολογιστή. Η έννοια της εξέλιξης για τον Fraser είναι πολύ κεντρική. Μιλάει για μια αρχιτεκτονική που θα αναδυθεί μέσα από το χάος, όπως δραματικά περιγράφει ο John Fraser. Ο Carl Chu είναι ακόμα πιο δραματικός, αν θέλετε, στο σύντομο κείμενό του Metaphysics of Genetic Architecture and Computation του 2004. Θα μιλήσει για τον κόσμο που γίνεται μάρτυρας των τριγμών μιας προμηθειακής φλόγας
που είναι προορισμένη να διακόψει, ας πούμε, να βάλει μια τομή στο σύμπαν της ανθρωπότητας. Μιλάει για μια μεταανθρώπινη εποχή. Το post-humanism είναι ήδη ένα φαντασιακό, το οποίο προφανώς μοιράζεται ο αρχιτέκτονας. Μιλάει για την βιογενετική, μιλάει για το computation και για την τεχνητή ζωή. Και τον τρόπο με τον οποίο όλα αυτά έχουν αναπόφευκτα επηρεάσει ή θα έπρεπε να αρχίσουν να επηρεάζουν και την αρχιτεκτονική σκέψη και πρακτική. Αντίστοιχα, στο Folding Architecture της ίδιας περίοδου, πάλι που επιμελείται ο Greg Lynn στο σημαντικότατο αρχιτεκτονικό περιοδικό Architectural Design, που είναι μια συλλογή άρθρων γύρω από την νέα αυτή αρχιτεκτονική. Ο Jeffrey Kiplings θα γράψει ένα άρθρο με τον τίτλο «Για μια νέα αρχιτεκτονική». Μας θυμίζει τον τίτλο του βιβλίου, του περίφημου βιβλίου του Μεσοπολέμου του Le Corbusier, το «Για μια αρχιτεκτονική». Εδώ λοιπόν είναι σαφές ότι σκηνοθετείται και πάλι αυτή η δραματική αλλαγή παραδείγματος. Βέβαια, 20 και πλέον χρόνια μετά από το βιβλίο του Lynn, από την δημοσίευση του βιβλίου του Lynn και από τους πειραματισμούς εκείνους της γενιάς εκείνης των αρχιτεκτόνων, αυτά τα τόσο καινοτόμοι πειραματισμοί έχουν πλέον απαρχαιωθεί, αν θέλετε. Δηλαδή, οι εικόνες αυτές, νομίζω, μιλάνε από μόνες τους. Έχουμε ήδη προχωρήσει αρκετά στο επίπεδο της τεχνολογίας, ώστε αυτή η καινοτομία να μην είναι πλέον καινοτομία, αλλά να είναι ένα μουσιακό έκθεμα. Ένα μουσιακό έκθεμα, το οποίο επιμελείται ο ίδιος ο Greg Lynn στο Canadian Center of Architecture, νομίζω το 2016 περίπου είναι η έκθεση, με τίτλο «The Archaeology of the Digital», η αρχαιολογία του ψηφιακού. Και σε αυτή την έκθεση θα βάλει όλους αυτούς τους αρχιτέκτονες της γενιάς του και μιας δεκαετίας πριν, που προσπάθησαν να δουν την αρχιτεκτονική μέσα στο ψηφιακό. Τον Peter Eisenman, τον ίδιο και μια σειρά από άλλους γνωστούς αρχιτέκτονες. Και μάλιστα, όπως βλέπετε σε αυτή τη φωτογραφία, την οποία ελπίζω όντως να βλέπετε. Γιάννη, τη βλέπεις έτσι, δεν είναι? Βλέπουμε περίφημα, μια χαρά και είμαστε ενθουσιασμένοι. Ωραία. Βάζει και τα εργαλεία τους. Τα εργαλεία αυτά, τα οποία έχει ενδιαφέρον να σχολιαστεί, ότι ο Greg Lynn μέσα στο κείμενό του, στο Animate Form και στα άλλα κείμενά του, αλλά και οι άλλοι δύο αρχιτέκτονες που αναφέραν, ο Καρλ Τσου και ο Τζον Φρέιζερ, περιγράφουν σχεδόν ως ένα είδος κατοικιδίου, ένα είδος βοηθού, αν θέλετε, δηλαδή όχι μηχανήματος, αλλά σχεδόν όντως, που μπορεί να είναι χαμηλότερης ευφυΐας από αυτή του ανθρώπου. Σήμερα με την τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να μην είχαμε τον όρο κατοικίδιο, αλλά να είχαμε έναν άλλον όρο. Αλλά τέλος πάντων είναι μια έμψυχη οντότητα, η οποία λειτουργεί ως βοηθός του σχεδιασμού. Πολλές φορές, και αυτό είναι πολύ κεντρικό στη σκέψη του Lynn, προς έκπληξη του ίδιου του αρχιτέκτονα. Δηλαδή, η μορφή μπορεί να μορφοποιηθεί με τρόπους που ο αρχιτέκτονας δεν έχει εξ αρχής εποπτεία στο πού θα καταλήξει, μέσα από διαδοχικούς μορφοπλαστικές, ας πούμε, μετασχηματισμούς, μορφολογικούς μετασχηματισμούς, ή μέσα από παραμετρικό σχεδιασμό, μέσα από την εισαγωγή παραμέτρων. Άρα, λοιπόν, εδώ το ίδιο το εργαλείο νοείται ως μια οντότητα η οποία συνεργάζεται ή πολλές φορές εκπλήσει τον δημιουργό.
Αυτό είναι μια πολύ μεγάλη, ας πούμε, τομή, αν θέλετε, στον τρόπο με τον οποίο παραδοσιακά συνέβαινε ο αρχιτεκτονικός σχεδιασμός, εκεί δηλαδή που ο δημιουργός βρίσκεται αντιμέτωπος με τη λευκή κόλλα. Εδώ έχουμε μια τελείως νέα θεώρηση, η οποία όμως, όπως θα δούμε, σκηνοθετείται ως τέτοια. Δηλαδή, δεν είναι ακριβώς έτσι τα πράγματα, αλλά αυτό πρέπει να καταλάβουμε ότι είναι μια ρητορική, περισσότερο παρά μια πραγματική, περιγραφή πραγματική. Όταν ασχολήθηκα με αυτά τα ζητήματα, είχα μελετήσει αυτό το performance, όπως το περιγράφω εγώ, που είναι, και μάλιστα νομίζω ότι μπορούμε να το δούμε. Αν θυμάμαι καλά, έχω κάνει διαμοιρασμό της ολόκληρης οθόνης, οπότε λογικά αυτό το βίντεο παίζει τώρα, έτσι δεν είναι? Όχι, αυτή τη στιγμή δεν παίζει το βίντεο, Κωνσταντίνα. Βλέπετε όμως. Τη διαφάνεια νούμερο 21. Ωραία. Λοιπόν, οπότε θα κάνω διακοπή και θα πάω να βρω την καρτέλα αυτή. Τώρα λογικά το βλέπετε. Δυστυχώς όχι. Ούτε τώρα, Όχι. Είναι η παρουσίαση ακόμα στη σελίδα, στη διαφάνεια 21 που βλέπουμε. Θα κάνω άλλη μια προσπάθεια και αν δεν τα καταφέρουμε θα το κατανοήσουμε. Τώρα. Όχι, δεν ξέρω αν χρειάζεται κάποιο χρόνο για να φορτώσει, αλλά δεν έχουμε καμία ενδείξη ότι κάτι πάει να φορτώσει ή κάτι γίνεται. Παραμένει δηλαδή η διαφάνεια 21. Θα επιστρέψω λοιπόν στην παρουσίαση. Ελπίζω να καταφέρω τουλάχιστον να επιστρέψω και να μην μας... Λοιπόν, διακόπτω και τον ήχο και είμαστε στην παρουσίαση και αλλάζω διαφάνεια τώρα. Δεν ξέρω αν βλέπετε να αλλάζω διαφάνεια, αν βλέπεις, Γιάννη. Όχι, δυστυχώς είμαστε πάλι στην 21, δεν αλλάζει. Ένα λεπτό, θα το φτιάξουμε. Ανοίγω και την κάμερα να βλεπόμαστε, να μην νιώθεις αυτή την αμηχανία που έχουμε όλοι όταν κάτι δεν πάει καλά στο PowerPoint και στην παρουσίαση. Να μην νιώθουμε μόνο. Δεν φταίνε. Λοιπόν, τώρα, καλύτερα. Δυστυχώς είμαστε πάλι στην 21. Όπως ήταν πριν, δεν έχει αλλάξει κάτι, δηλαδή έμεινε καρφωμένη η παρουσίαση εκεί. Υπέροχα, μόλις χάλασα δηλαδή την... Ωραία, λοιπόν. Κάνω την... Βλέπετε? Τίποτα. Δυστυχώς αυτό που συνέβη και πριν μάλλον συμβαίνει και τώρα. Δεν ξέρω αν γίνει μάλλον οποιαδήποτε παρέμβαση εξωτερική, πιθανότατα κάνουμε αυτή τη δυνατότητα. Δεν ξέρω μήπως να δοκιμάζαμε με διακοπή της κοινής χρήσης και επανέναρξη και να το συνεχίσει εκεί που είσαι. Έχω κάνει διακοπή αρκετές φορές. Ναι. Αυτό κάνω δηλαδή. Ναι. Τώρα να πατήσω πάλι την ολόκληρη την οθόνη. Δεν αλλάζει τίποτα απολύτως. Είναι εκεί. Κοίταξε, για να μην αγχωθείς και εσύ και εγώ και οι άνθρωποι που μας βλέπουν... Να τα κολλήσουμε, να τα μοντάρουμε, τα βίντεο μπορούμε Ναι. Πιθανώς μπορούμε να κάνουμε τη διακοπή αυτής της συζήτησης και την επανέναρξή της μετά από λίγα δευτερόλεπτα και θα τη βάλουμε ως μέρος Α και ως μέρος Β. Ωραία, υπέροχα. Ναι. Αυτό. Ας κάνουμε κάτι τέτοιο λοιπόν, να κάνουμε αποχώρηση τώρα. Τέλεια. Για όσους και όσες το παρακολουθούν. Ελπίζω να μας κατανοούν. Υπέροχα. Θα τα πούμε. Έγινε. Ναι.